Καλημέρα στους φίλους του καναλιού μας. Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με τη δράση του ενεργού πολίτη. Συγκεκριμένα το θέμα είναι για τα αδέσποτα της περιοχής. Ένα ευαίσθητο θέμα για το οποίο οι μαθητές της ΓΑΜΑ ΕΠΑΛ δημιούργησαν με πολύ αγάπη και με τις τεχνικές τους φυσικά γνώσεις την αφίσα που βλέπετε πίσω. Λοιπόν, θα πάμε τώρα να τοιχοκολλήσουμε τη σχετική αφίσα σε διάφορα σημεία, δημόσιες υπηρεσίες, κρατικά κτίρια αλλά και καταστήματα της γύρω περιοχής. Ακολουθήστε! Ελάτε παιδιά! Εδώ! Επίσης, σε αυτό το σημείο της αφίσας μπορείτε να δείτε τη σχετική φόρμα με την οποία μπορείτε να καταγράψετε τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε με κάποιο αδέσποτο της περιοχής. Τα δεδομένα αποθηκεύονται και στέλνονται κατευθείαν στη Φιλοζωική και στο Δημαρχείο στο σχετικό το τμήμα. Εμείς θα το προδέσουμε στο Δήμο, να πάμε το κτίριο που σχηματούσε και μετά το κατεβαίνουμε. Φτάσαμε στο Δήμο Τριζηνίας Μεθάνων. Πάμε τώρα να κολλήσουμε και εδώ την κατάλληλη αφίσα. Βάλαμε όσες μπορέσαμε σήμερα και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη φορά.